Καλησπέρες αγαπημένοι φίλοι ακροατές και ακροάτριες του Ράδιο Σύμπαν. 2 του μήνα Οκτώβρη είμαστε εδώ κοντά σας με την εκπομπή «Η ώρα της αλήθειας» με κεντρικό ομιλητή τον ναύαρχο και νομικό κύριο Αντώνη Παπαντονίου, τον οποίο ευχαριστούμε που είναι πάντα κοντά μας και συνεχίζουμε αυτές τις εκπομπές για τη δική σας ενημέρωση. Καλησπέρες λοιπόν εδώ στο Σίδνεϊ, στις πολιτείες όλες και στις οικογένειές σας, ραδιοφωνικά και ιντερνετικά. Καλό απόγευμα στην πατρίδα ημέρα σήμερα Πέμπτη, να χαιρετήσουμε και όλους τους φίλους άπανταχου Έλληνες και να ευχηθούμε σε όλους σας καλό και ευλογημένο μήνα να έχουμε με υγεία και με ειρήνη σε όλο τον κόσμο και ελευθερία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας και σήμερα με την επικαιρότητα, αγαπημένοι μου φίλοι ακροατές. Έτσι και αλλιώς τα θέματα τρέχουν τόσο πολύ γρήγορα που τελικά νομίζεις ότι μερικά ίσως και να γίνονται για αποπροσανατολισμό της κοινής γνώμης. Ένα από τα πιο σημαντικά θέματα, τα οποία γίνεται παντού, πόλεμοι είπαμε γίνονται, καταστάσεις παράλογες γίνονται, αλλά αυτό το οποίο θέλω να αναδείξουμε σήμερα, και φυσικά θα μου πεις όλοι μιλάνε γι' αυτό, από ποια πλευρά θα το πιάσεις ένα θέμα, έχει σημασία όμως. Τι σημαίνει η απεργία ενός ανθρώπου που έχει χάσει το παιδί του και ποιο είναι το αυτονόητο που θα έπρεπε να κάνουν μετά την 17η ημέρα, που δεν ξέρουμε ποιες θα είναι οι συνέπειες τελικά εάν αυτό συνεχιστεί και ποιες θα είναι οι εμπλοκές και άλλων πραγμάτων μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Η απεργία πείνας του πατέρα ενός θύματος της τραγωδίας των Τεμπών στην καρδιά της Αθήνας δεν πρέπει να είναι απλά μια προσωπική πράξη απελπισίας. Είναι μια κραυγή αγωνίας που αγγίζει την ίδια την ουσία της δημοκρατίας, της δικαιοσύνης και του κράτους δικαίου. Τι σημαίνει για μια κοινωνία όταν ένας πολίτης φτάνει στο έσχατο όριο για να διεκδικήσει το αυτονόητο, το δικαίωμα στην ταφή του παιδιού του και στη γνώση της αλήθειας για τα αίτια του θανάτου. Ποια είναι τα όρια ανοχής μιας πολιτείας και τι κινδύνους εγκυμονεί για μια πιθανή τραγωδία μέσα στην ίδια την καρδιά της δικαιοσύνης. Ένα από τα θέματα που θα αναπτύξουμε είναι αυτό. Είναι και άλλα τα θέματα πολύ σημαντικά, αλλά πάμε να ξεκινήσουμε με αυτό και να δώσουμε το λόγο στον Ναύαρχο με μια καλημέρα, καλό μεσημέρι και να τον ευχαριστήσουμε που είναι κοντά μας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σας μέρα και σε εσάς και στους φίλους μας. Ακούστε, βάλατε κυρία Ματσούκα ένα θέμα το οποίο αγγίζει την ουσία του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έχει δικαιώματα από την ώρα που γεννιέται μέχρι την ώρα που φεύγει και πηγαίνει αλλού, να ζει με αξιοπρέπεια και με δικαιώματα. Ένα ύψιστο δικαίωμα που έχει είναι το δικαίωμα στη ζωή και το δικαίωμα και στο θάνατο. Δεν μπορεί κανείς να του επιβάλλει τον τρόπο με τον οποίο θα ζει. Ούτε και τι θα κάνει με αυτό, με αυτή τη ζωή του, με μια επιφύλαξη και μόνο το να μην δημιουργεί προβλήματα παρανομίας σε βάρος των άλλων. Τίποτα διαφορετικό. Δεν υποχρεούται να συμφωνεί και να υποτάσσεται σε οτιδήποτε του επιβάλλεται που είναι έξω από την αξιοπρέπεια του ανθρώπου. Άλλωστε η αξιοπρέπεια του ανθρώπου είναι το ύψιστο αγαθό το οποίο κατοχυρώνεται σε όλες τις διεθνείς συμβάσεις και σε όλα τα συντάγματα, όπως και στο δικό μας, στο ξεκίνημα μάλιστα της συγγραφής που είναι στο άρθρο 2 στην παράγραφο 1 του συντάγματος, δηλαδή στην κορυφή όλης αυτής της διαδικασίας. Δηλαδή, Ναύαρχε, τι σηματοδοτεί η απεργία πείνας για τη λειτουργία της δημοκρατίας σε μια χώρα? Ναι, σηματοδοτεί τη συνέχιση της κατοχής, γιατί μιλάμε για μια κατοχή, στην οποία κατοχή μπορεί να συμβαίνουν αυτά και μόνο. Δεν υπάρχει δημοκρατία. Συνεπώς, δεν σημαίνει ότι επιβαρύνεται η δημοκρατία με αυτό το οποίο υφίσταται αυτός ο άνθρωπος και πολλοί άλλοι ακόμα. Γιατί δεν υπάρχει δημοκρατία και ακριβώς αυτό οφείλεται και το γεγονός που ζούμε, δηλαδή ο εξαναγκασμός ενός ανθρώπου, ενός πατέρα να κάνει απεργία πείνας για να
αναγκάσει την κυβέρνηση να τιμήσει τον άνθρωπο, τα ανθρώπινα δικαιώματα. Πουθενά αλλού σε άλλες κυβερνήσεις, συμβατικές κυβερνήσεις, κοινοβουλευτικές κτλ. Δεν θα συνέβαινε κάτι τέτοιο. Δηλαδή αυτό θα θεωρείται σε κάποια χώρα και πολιτικά και νομικά και βάσει της δικαιοσύνης και ανθρωπίνων δικαιωμάτων αυτονόητο δικαίωμα, γιατί το παιδί ανήκει μόνο στο γονέα και στην οικογένειά του. Μπορεί να είναι στην ευρύτερη κοινωνία, αλλά είδατε όταν είναι να βάλουμε υπογραφή για έναν θάνατο, όταν ο άλλος είναι σε κόμμα, όταν είναι για μια επέμβαση χειρουργική, όταν είναι να δωρήσουμε τα όργανα του, όλα αυτά μόνο στους πιο κοντινούς της οικογένειας παίρνουμε υπογραφή. Πώς εδώ καταργείται η υπογραφή και το θέλω ενός γονέα? Είναι το έτσι μ' αρέσει, με αυτό το δικαίωμα καταργείται το σύμπαν. Ακούστε με να δείτε, εδώ υπάρχει ένα μεγάλο θέμα, μεγάλο πρόβλημα. Είναι μια παράνομη κυβέρνηση, μια παράνομη αντισυνταγματική βουλή συνολικά από το 10. Αυτή τη στιγμή καλείται να αποφασίσει με ποιο τρόπο θα υπάρξει μια κοινωνική ρήξη η οποία δεν μπορεί να ξέρει πού θα οδηγήσει, διότι εάν αφήσει την εξέλιξη των πραγμάτων ως έχει και ο άνθρωπος αυτός παραμείνει εκεί ακλόνητος και με αποτέλεσμα να πεθάνει, ναι, εκεί όμως να βάλει και ένα λεπτό εκεί. Αν δηλαδή αυτό είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση που αλλάζει τα δεδομένα. Εάν έχουμε την απώλεια ενός γονέα, ο οποίος μέσα από την απεργία πείνας, όχι επειδή ήταν άρρωστος, χάσει τη ζωή του, νομίζω ότι αρχίζει ένα μεγάλο ντόμινο, έτσι, από την ίδια την κοινωνία, γιατί νομίζω τότε θα ξεχυλήσει το ποτήρι από αυτούς που ίσως για κάποιους λόγους συγκρατιούνται, και αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνος του. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μόνο και μόνο το ότι πήγαν νέα παιδιά και είναι δίπλα του και κρατούν αποστάσεις από αυτούς που θα τον ενοχλήσουν, το ότι γράφουν τα παιδιά των τεμπών, τα ονόματά τους κτλ. Θα έπρεπε δηλαδή τόσο λίγο δεν θα έπρεπε να ενοχλήσει, και μόνο αν ήταν έξυπνοι ναύαρχε, θα λέγανε αν πάθει κάτι θα είναι αντίκτυπο σε εμάς. Και η πολιτική δηλαδή έχει αποθρασινθεί τελείως η κατάσταση η δική τους, εκτός και αν λένε ότι πάρουμε όσο είμαστε πάνω. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, κυρία Ματσούκα και αγαπητοί φίλοι, τι θα συμβεί σε αυτή την περίπτωση στην κοινωνία? Εγώ δεν θέλω να το σκεφτόμαι. Απ' την άλλη μεριά, εάν επιτραπεί, εάν δοθεί έγκριση, τρελό αυτό, τέλος πάντων πώς αλλιώς να το πω, για εκταφή και ουσιαστική έρευνα και έως προς το DNA, όχι αυτό το πράγμα. Βγήκε και η δεύτερη απόφαση, βγήκε η δεύτερη απόφαση και πάλι είναι αρνητική, μόνο για την ταυτοποίηση δίνουν δικαίωμα. Ούτε γι' αυτό, θα σας το εξηγήσω. Λοιπόν, αφήστε να το ολοκληρώσω να μην χαθώ. Λοιπόν, εάν συνεπώς συμβεί αυτό, αντιλαμβανόμαστε το κακό τι θα σημαίνει. Εάν δοθεί από την άλλη μεριά η έγκριση για μια εκταφή η οποία θα είναι ουσιαστική, δηλαδή θα γίνει με όλες τις διαδικασίες που προβλέπονται και η έρευνα, η πραγματογνωμοσύνη όσον αφορά το DNA του νεκρού που θα εντοπιστεί εκεί, αλλά και οι εξετάσεις, οι ιστολογικές, οι μικροβιολογικές, οι οποίες θα ακολουθήσουν για να βρεθεί ποια ήταν η αιτία από την οποία πέθανε και βρεθεί, τι θα βρεθεί? Θα βρεθεί αυτό που δεν θέλουν να βρεθεί. Δηλαδή θα βρεθεί ότι η αιτία θανάτου ήταν το ότι κάηκε, το ότι εισέπνευσε ένα δηλητήριο το οποίο μεταφερόταν με το φωτό. Ναύαρχε, πριν βγουν αυτές οι εξετάσεις, γιατί δεν τις έχουμε στα χέρια μας για να το λέμε, αλλά όμως και μόνο η άρνησή τους όταν ακούει ο κάθε και ο πιο χαζός ότι ναι, θα γίνει η εκταφή του παιδιού σου, αλλά μόνο για ταυτοποίηση. Δεν σου επιτρέπω παραπέρα τοξικολογικές σχέσεις. Δηλαδή αυτομάτως αποδέχεται την ενοχή του στην ουσία.
Κοιτάξτε, αυτό είναι πασιφανές και βεβαίως την αποδέχεται μόνο με την άρνηση, όχι με την άρνηση, με την τρομακτική επιμονή στην άρνηση. Γιατί δεν θα είχε κανένα λόγο. Πέρα από αυτό υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι από την πρώτη στιγμή έδειξαν μάλλον ότι υπήρχε μια παράνομη μεταφορά επικίνδυνου φορτίου. Αλλά να μην πάμε εκεί και το πάρουμε από την αρχή, γιατί δεν θα τελειώσουμε ούτε αύριο. Εννοείται. Μένω μόνο σε αυτό το γεγονός της μανιακής άρνησης για τις εξετάσεις τις τοξικολογικές και τα λοιπά, πέραν του DNA. Εάν λοιπόν από τη μια μεριά δεν επιτρέψουν, θα ξεσηκωθεί ο κόσμος άγρια εάν ο άνθρωπος αυτός φύγει από τη ζωή. Από την άλλη μεριά, εάν το επιτρέψουν, θα αποδειχθεί ότι το αίτιο του θανάτου ήταν το παράνομο φορτίο. Συνεπώς, πρέπει να διαλέξουν με ποιο τρόπο θα ξεσηκωθεί ο λαός και με ποιο τρόπο θα καταστραφεί όλο το οικοδόμημα της πολιτικής ζωής στην Ελλάδα. Είναι σε μια τραγική κατάσταση αυτή τη στιγμή, γιατί ισχύει αυτό που λέμε μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Δεν ξέρω τι θα γίνει τελικά και ποια λύση θα προτιμήσουν. Δεν ξέρω ποια λύση θα προτιμήσουν, Ναύαρχε, αλλά βλέπουμε ότι εκεί που θα γίνει το δικαστήριο ανταλλάσσουν πρόσωπα και θέσεις και βάζουν σε θέσεις κλειδιά άλλους δικούς τους ανθρώπους. Αυτό παίζει ρόλο σε αυτό που ετοιμάζουν. Εννοείται, μα κοιτάξτε, μια κατοχή, εκείνο που ελέγχει είναι όλο το κρατικό μηχανισμό, κύριε Ματσούκα. Το έχω πει πάρα πολλές φορές και γίνεται και κουραστικό μερικές φορές. Εάν δεν ελέγξει τη δικαιοσύνη, το στρατό, την αστυνομία, την κεντρική διοίκηση, τα εργατικά σωματεία, όλα, δεν μπορείς να την υλοποιήσεις την κατοχή. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να επιβάλλεις τη θέλησή σου με όλο αυτό το μηχανισμό, το κρατικό μηχανισμό, διαφορετικά. Δεν μπορείς να το επιβάλλεις. Είναι αναγκαία συνέπεια. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει, μπορεί να μην γίνει. Κατοχή αυτό σημαίνει ότι όλος ο κρατικός μηχανισμός είναι υπό την απόλυτη εξουσία ενός. Είτε ενός προσώπου, είτε μιας ομάδας προσώπων. Αυτό σημαίνει. Δεν είναι αλλιώς, δεν γίνεται κατοχή, δεν υπάρχει κατοχή διαφορετικά. Μόνο έτσι υπάρχει. Και τώρα βρίσκονται σε αυτό το μεγάλο δίλημμα. Τι να διαλέξουν τα δύο σαν αφορμή να ξεσηκωθεί ο κόσμος. Γιατί ό,τι και να κάνουν αναμένεται πάρα πολύ μεγάλη αντίδραση και δεν ξέρω πού μπορεί να οδηγήσει. Αυτό φοβούνται, γι' αυτό και δεν βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε μια έτσι, ταραχή όσον αφορά τι θα κάνουν τελικά. Ναύαρχε, αυτός ο εκτροχιασμός από κάποια μέλη της κυβέρνησης ως προς να εναποθέτουν τις ευθύνες κάπου αλλού χωρίς να θέλουν να αποδεχτούν ποτέ την δική τους ευθύνη. Ακούσαμε χθες στις ειδήσεις ότι ο κύριος Άδωνης βγήκε και κατηγόρησε την κυρία Κωνσταντοπούλου ότι έχει υποκινήσει την διαδικασία αυτή της απεργίας πείνας για πολιτικούς στόχους και για να πάρει ποσοστά. Δηλαδή και πάλι μια φορά λένε ηλίθιο τον λαό, γιατί μια οικογένεια που έχει χάσει ένα παιδί δεν θα υπέκυπτε σε τέτοιες υποκινήσεις να χάσει κι άλλο ένα μέλος που είναι και το στήριγμα ο πατέρας. Δηλαδή αυτό και μόνο πάλι δείχνει ότι αποπροσανατολίζουν. Και εκεί δεν βγήκε κάποιος ούτε να πει του κύριο Άδωνη να μαζευτεί, ούτε τίποτα. Είναι δυνατόν να μην θέλουν να παραδεχτούν τα δικά τους και να στοχοποιούν κόμματα αντιπολίτευσης? Μα και αυτό που κάνουν είναι κοροϊδία, διότι η κυρία αντιπολίτευση, η κυρία Κωνσταντοπούλου εμπροκειμένου, που είναι πρόεδρος του κόμματος της, το οποίο συμμετέχει στη Βουλή. Συμμετέχει σε μια κατοχική Βουλή, τελεία. Δηλαδή εξοργίζομαι. Δηλαδή η κυρία Κωνσταντοπούλου αυτή τη στιγμή κάνει την καλή. Εκείνο το οποίο θα μπορούσε να κάνει όμως θα ήταν κάτι άλλο που θα ήταν πιο αποτελεσματικό, ίσως και απόλυτα αποτελεσματικό. Να παραιτηθεί σαν πολιτικό κόμμα από τη Βουλή καταγγέλλοντας το γεγονός αυτό της επιβολής της κατοχής, με αποτέλεσμα του οποίου είναι και αυτό που ζούμε με το θέμα των τεμπών,
Οπότε να καταπέσει όλο το κοινοβούλιο, θα μου πει τι θα γίνει. Να πάνε σε εκλογές, έστω σε κατοχικές εκλογές, αλλά να υπάρξει μια αντίδραση η οποία να είναι πραγματική, να είναι ουσιαστική. Όχι να κεντάω εγώ ο ένας τον άλλο για το πώς θα αρπάξω κάποιους ψήφους παραπάνω από το πόπολο, κάνοντας τον καλό. Δηλαδή αυτός ο εμπεγμός κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Η κυρία Κωνσταντοπούλου και η όποια κυρία Κωνσταντοπούλου που είναι εκεί μέσα και είναι αρχηγός, είναι πρόεδρος του κόμματός του, έχει ένα τρόπο να αντιδράσει ο οποίος θα είναι πολύ πιο αποτελεσματικός. Δηλαδή δηλώνω ότι αποχωρώ, παραιτείται το κόμμα μου από την παρουσία του στη Βουλή και αποχωρώ. Ας μην βάλει και την αιτία. Αποχωρώ. Που κανονικά θα πρέπει να βάλει και την αιτία. Δηλαδή ότι δεν θέλω να υπηρετώ άλλο το σύστημα της κατοχικής διακυβέρνησης. Από εκεί και μετά τώρα να λέει ο Άδωνης αυτό, να το απαντάει η άλλη εκείνο, η άλλη να κάνει την επαναστάτησα, ο Άδωνης να κάνει τα τρελά τα δικά του και να πηγαίνει λέγοντας και να ασχολείται ο κόσμος και ο Άδωνης και τι απάντησε η Κωνσταντοπούλου, δεν έχει έξτια. Ναύαρχε, ένα λεπτό, οκ. Απλά λέμε τον ξεπεσμό, να καταλαβαίνετε τα λόγια που ρωτούν οι άνθρωποι, δεν είμαστε όλοι νομικοί όπως είστε, και ρωτάνε κάποιοι άνθρωποι ότι αυτονόητα, αντί να κοιτάξουν να βρουν μια λύση, πώς θα διασώσουν αυτό το γεγονός και να μην υπάρχει ούτε ο θάνατος, αλλά και άλλα πράγματα που θα ξεσηκωθούν, προσπαθούν να κατηγορήσουν ανθρώπους που ίσως πραγματικά να μην έχουν καμιά σχέση εννοώ με την υποκίνηση της απεργίας πείνας. Το τελειώνω εκεί, δεν θέλω να κάνουμε ο ένας να κατηγορεί τον άλλον. Προσέξτε τώρα. Πώς ερμηνεύεται το γεγονός ότι η δικαιοσύνη, που είπαμε, το ξέρουμε ότι είναι υποκατοχή κτλ., πώς όμως επιτρέπει την εκταφή μόνο για την ταυτοποίηση και όχι για παραπέρα έρευνα, τοξικολογικές, ιατροδικαστικές εξετάσεις. Εδώ, πέρα από την ελληνική δικαιοσύνη, μπορεί να παρέμβει άλλος φορέας ο οποίος να δικαιώσει αυτόν τον γονιό στην προκειμένη περίπτωση. Δεν μιλάμε, ξέρουμε για την κατοχή και όλα τα υπόλοιπα. Εδώ, η προκειμένη περίπτωση, δηλαδή δεν έχει δικαίωμα να κάνει τι θέλει το παιδί του. Και πώς το επιτρέπουν μόνο αυτό. Δηλαδή αυτός ο εισαγγελέας που δίνει την υπογραφή του μόνο για την εκταφή και σου απαγορεύουν να κάνεις οτιδήποτε άλλο, όταν θα γίνουν αλλαγές των πραγμάτων, θα λογοδοτήσει για αυτή την άρνησή του. Η δικαιοσύνη πέρα από τους πολιτικούς θα είναι αυτή που θα λογοδοτήσει αν υπάρξει ένας θάνατος. Σε ποιον θα λογοδοτήσει τον εαυτό της? Δικαιοσύνη δεν υπάρχει. Να το πω άλλη μια φορά, όσο κουραστικό και αν γίνεται. Αυτή η άδεια την οποία λέτε και λέει ο κόσμος ότι εδόθη από τον εισαγγελέα είναι εκτός νομικής υποχρέωσης. Δεν υποχρεούται κανείς να την εφαρμόσει και δεν υποχρεούται κανείς να την αποδεχθεί, διότι δίδεται χωρίς να είναι η αρμόδια εισαγγελέας γι' αυτό. Η δικογραφία έχει τεθεί στο αρχείο από τον εισαγγελέα εφετών. Ωραία. Η πραγματογνωμοσύνη καινούρια σημαίνει ότι πρέπει να ανασυρθεί η δικογραφία, η οποία έχει μπει στο αρχείο, για να μπει μέσα στο φάκελο της δικογραφίας η καινούρια αυτοψία, η ιατροδικαστική εξέταση η οποία θα γίνει για το DNA του νεκρού. Ωραία. Αυτό το δικαίωμα να ανασυρθεί η δικογραφία δεν το έχει ο εισαγγελέας πρωτοδικών, μόνο αυτός ο οποίος την έβαλε στο αρχείο. Ποιος την έβαλε στο αρχείο? Ο εισαγγελέας εφετών. Άρα είναι κατά την άποψή μου και αστείο να περιμένει κανείς ότι μπορεί να έχει αξιοπιστία και ουσία η εντολή η οποία δόθηκε και πάλι δόθηκε για προανάκριση, για να εξεταστεί εάν θα πρέπει να γίνει η ταυτοποίηση με το DNA. Όχι για άλλο λόγο, να γίνει προκαταρκτική εξέταση έδωσε η εισαγγελία πρωτοδικών για να διερευνηθεί αν πρέπει να δοθεί η εντολή για καινούρια ταυτοποίηση DNA, και πάλι αυτό σημαίνει με πραγματογνώμονα
του κράτους, γιατί έδωσε την εντολή στην αστυνομία να κάνει την εκταφή της ορού για έλεγχο DNA. Αυτό σημαίνει ότι θα παρήσατε πραγματογνώμονας που θα ορίσει η αστυνομία, το κράτος δηλαδή. Όχι, δεν θα έχει δικαίωμα να ορίσει πραγματογνώμονα και η πλευρά του θύματος. Καταλάβατε. Εδώ υπάρχει εμπεγμός, ο οποίος είναι τεραστίων διαστάσεων. Εάν, ρωτάει κάποιος, εάν αυτός ο γονιός, χωρίς να ενημερώσει κάποιον, πήγε στον τάφο του παιδιού του και έκανε την εκταφή, εάν αυτός ο γονιός πριν ξεκινήσει την απεργία πείνας, χωρίς να ενημερώσει κανέναν, έκανε το αυτονόητο και πήγαινε και έκανε την εκταφή, πήγαινε σε εμπειρογνώμονες, σε ειδικούς και έκανε τις εξετάσεις, τι θα γινόταν? Δεν θα μπορούσε να κάνει εκταφή. Μην λέμε τώρα λόγια ότι θέλουμε, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν θα τον άφηνε ο παπάς του νεκροταφείου, θα φορούσε την αστυνομία να τον μαζέψει, γιατί δεν μπορεί ο καθένας να πηγαίνει να σκάβει ένα τάφο και να βγάζει ένα νεκρό. Μην τρελαινόμαστε. Έτσι δεν είναι? Εγώ λέω. Αλίμονο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Εδώ έχουμε έναν επιπλέον εμπεγμό, ο οποίος έγινε με την λεγόμενη άδεια, η οποία δόθηκε από τον εισαγγελέα, αλλά μόνο για ταυτοποίηση. Δεν δόθη άδεια για ταυτοποίηση, δόθη παραγγελία για διενέργεια προανακριτικής πράξης, για να εξεταστεί εάν θα πρέπει και να οριστεί βεβαίως πραγματογνώμονας. Τον πραγματογνώμονα θα τον διορίσει το μέσα κράτος. σε ολόκληρες 17 μέρες πριν συμβεί κάτι μοιραίο, δεν μπόρεσαν να βρουν μία λύση? Και ποιο μήνυμα στέλνει η στάση αυτή προς τους πολίτες γενικά, η στάση? Δεν υπάρχει άλλη λύση από το να γίνει η εκταφή, ή να πεθάνει ο άνθρωπος ή να γίνει η εκταφή για εξετάσεις ουσιαστικές, δηλαδή να ανασυχθεί η δικογραφία από το αρχείο, να οριστεί πραγματογνώμονας και από την πλευρά του θύματος και από την πλευρά του κράτους, να γίνει έρευνα, να γίνουν εξετάσεις τοξικολογικές και ό,τι άλλο απαιτείται για να συμπληρωθεί ο φάκελος, και μόνο τότε θα μπορέσει να είναι ένας φάκελος ο οποίος θα είναι πλήρης επαρκής. Εντάξει, και ένας φάκελος ο οποίος έχει τεθεί στο αρχείο και που αποτελείται από 60.000 σελίδες και γράφτηκε και η πρόταση για θέση στο αρχείο από 900 σελίδων μέσα σε χρόνο μηδενικό, είναι μόνο αυτό το γεγονός δείχνει ότι εδώ δεν μιλάμε για μια, ας πούμε έτσι, υπέρβαση. Μιλάμε για ένα χάλι μαύρο. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ποτέ ότι μια δικογραφία που αποτελείται από 60.000 σελίδες μπορεί να δώσει ένα χρόνο μηδενικό, κάποιες ώρες, σε έναν άνθρωπο, όποιος και να είναι αυτός, και να γράψει το αιτιολογικό της παραπομπής και να τη θέσει στο αρχείο των 900 σελίδων. Δηλαδή είναι μια τρέλα. Ποιος κοροϊδεύει ποιον? Ποιος εμπέζει ποιον? Να διαβάσω κάτι, λέει ο κύριος Βασίλης. Κύριε Βασίλη, είναι από τα μέλη μας τώρα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας. Καλημέρα σε όλη την παρέα, σε εσάς Δάβα και στο ακροατήριο. Αν θέλουμε, λέει, να πετύχουμε κάτι για το καλύτερο αύριο του λαού και της χώρας, όλοι μας πρέπει να κάνουμε το αυτονόητο. Φωνή, αγώνας, αντίδραση και επανάσταση μέχρι τέλους, και όχι λίγων ωρών. Γιατί λίγο τίποτα δεν κάνουμε. Όσο σκύβουμε το κεφάλι, δεν αντιδράμε. Και, συγγνώμη, ένα λεπτό. Ναι, λοιπόν, δεν αντιδράμε, τόσο αυτοί θα ζουν, θα βασιλεύουνε, θα μας εξουσιάζουνε, και ας γίνει λοιπόν το σήμερα η αφετηρία της ανασύνταξης για ένα αύριο όλων μας. Συνέχεια της παρακαταθήκης που οφείλουμε στη χώρα μας και στους προγόνους μας. Ναι, έχει απόλυτο δίκιο ο άνθρωπος, ο φίλος, και υπάρχει μια διαδικασία η οποία είναι επανάσταση, αλλά χωρίς όμως να δημιουργεί προβλήματα στο λαό.
που σημαίνει ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος άριστος, που αυτός ο τρόπος είναι το κόψιμο της οικονομίας. Δηλαδή να δημιουργήσω ένα περιβάλλον που να σταματήσω τη λειτουργία, τη ροή της οικονομίας. Και υπάρχουν διάφοροι τρόποι που μπορώ να χρησιμοποιήσω για να μην φτάσω να υπάρξει μια σύγκρουση η οποία να είναι επικίνδυνη για τους πολίτες. Έχω ένα κείμενο σχετικά στη σελίδα μου. Παρακαλώ πάρα πολύ όποιος θέλει ας μπει να τα διαβάσει. Είναι πρόσφατα και αντικρίζουν και το τι σημαίνει πολιτική ανυπακοή και κάποια μέτρα τα οποία μπορεί να εφαρμοστούν, τα οποία είναι όχι μόνο ειρηνικά αλλά και πολύ αποτελεσματικά. Γιατί διαφορετικά θα πάρω πάρα πολύ χρόνο να τα εξηγήσω. Γι' αυτό παραπέμπω εκεί. Τώρα, στη συγκεκριμένη όμως περίπτωση υπάρχει ένα θέμα, ότι επικαλούνται η λεγόμενη κυβέρνηση και η αντιπολίτευση και όλοι αυτοί, επικαλούνται ότι δεσμεύονται από το άρθρο 86 του Συντάγματος, που προβλέπει το ακαταδίωκτο των υπουργών κτλ. Όλου αυτού του πράγματος. Σε άλλες πολιτείες υπάρχει το ακαταδίωκτο των πολιτικών. Δηλαδή και αυτό πάλι δεν είναι μια πρόκληση προς τον λαό. Όχι, ένα μικρό παράδειγμα πρόσφατα, ο κύριος Σαρκοζή μπήκε φυλακή 5 χρόνια. Λοιπόν, στη Γαλλία. Κοιτάξτε, αυτό το θέμα, επειδή με έχει ερεθίσει πάρα πολύ και δεν έχει μιλήσει απολύτως κανένας επί της ουσίας, αλλά αναμασάμε όλοι ό,τι μας λένε, ποιοι αυτοί οι οποίοι μας εξουσιάζουν, αποφάσισα να κάνω μία σαν μελέτη για να αποδείξω ότι δεν ισχύει το άρθρο 86, ούτε το άρθρο 62 που είναι συναφή του Συντάγματος. Λοιπόν, όποιος θέλει ας παρακολουθεί τη σελίδα μου, σήμερα ή αύριο πιστεύω θα το ολοκληρώσω για να το δημοσιεύσω, για να μην παίρνω χρόνο τώρα και δεν μπορώ να το αναπτύξω προφορικά σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, γιατί είναι μια μελέτη. Και λυπάμαι πάρα πολύ που μέχρι σήμερα κανένας νομικός, και δεν λέω μόνο δικηγόρος, λέω νομικός, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν θελήσαν να ασκήσουν το επάγγελμα του δικηγόρου. Αυτοί δεν πάβει όμως να είναι νομικοί. Και κανένας δεν έχει ασχοληθεί με αυτό το θέμα ουσιαστικά και σοβαρά για να αποδειχθεί ότι δεν ισχύει. Είναι τρομερό δηλαδή αυτό το πράγμα, είναι τρομερό. Και επειδή είναι τρομερό και υπάρχει μια σιγή απόλυτη επί πολλά χρόνια, αποδεχόμενη ότι ναι, αλλά φταίει το άρθρο 86 και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γιατί το προβλέπει το Σύνταγμα κλπ. Αποφάσισα τελικά να πάρω αυτό το βάρος και να καθίσω να κάνω μια μελέτη η οποία αποδεικνύει πέραν κάθε αμφιβολίας ότι, και αμφισβήτησης, ότι δεν ισχύει. Αλλά δεν ισχύει όταν ισχύει η δικαιοσύνη. Όταν δεν ισχύει η δικαιοσύνη, ισχύει. Δεν ξέρω αν έγινα κατανοητός με αυτό. Δεν ξέρω το πόσο καταλαβαίνουν οι φίλοι μας, αλλά εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, όποιος θέλει ας παρακολουθεί τη σελίδα μου να το διαβάσει. Και να μην επαφίεται σε κανένα ξένο δικαστήριο και πουθενά. Δεν είναι τα δικαστήρια τα ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η ΕΣΔΑ, για να το πω και αυτό, επ' ευκαιρία της άφηξης εδώ της παρουσίας της κυρίας Κοβέρση. Η κυρία Κοβέρση καταρχάς δεν είναι εισαγγελέας, δεν έχει καθήκοντα εισαγγελικά, δεν έχει υποχρεώσεις εισαγγελικές. Δεν μπορεί ούτε να ασκήσει κατηγορία σε πρόσωπο, ποινική κατηγορία σε πρόσωπο. Δεν μπορεί να παρίσταται σε δικαστήριο που να προτείνει και ποινή. Δεν μπορεί να κάνει τίποτε από όλα αυτά. Εκείνο που εάν διαπιστώσει κατά την έρευνα μιας υπόθεσης ότι υπάρχει μία βλάβη στα οικονομικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί αν μπείτε μέσα... Δηλαδή ο λόγος της παρουσίας της είναι να διασφαλίσει τα οικονομικά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς. Και όχι να καταδικάσει ή να δικάσει κάποιους ανθρώπους. Αυτές οι παρεμβάσεις, ένα λεπτό, ποιες παρεμβάσεις έχουν γίνει, μπορούν να γίνουν από την εισαγγελία
της Ένωσης για την υπόθεση, καμία δηλαδή μας λέτε παρέμβαση. Δεν έχει αρμοδιότητα, καταλαβαίνουμε, δεν έχει. Αρκεί να μπει μέσα ο καθένας στη σελίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας. Δεν έχει αντίκτυπο όμως η επισήμανση και η γνωστοποίηση αυτών των σκανδάλων από την εισαγγελέα, την Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα, δεν έχει αντίκτυπο προς έξω στην εικόνα για να καταλάβουν και κάποιοι άλλοι, ίσως και Έλληνες του εξωτερικού, το τι γίνεται στη χώρα αυτή τη στιγμή? Δεν θα καταλάβουν τίποτα. Πιστέψτε με δηλαδή, τι να κάνω, έχω φτάσει σε σημείο που να μην αντέχει ο εγκέφαλός μου πια. Δεν μπορεί να κάνει απολύτως τίποτα. Απολύτως τίποτα. Εκείνο που εάν προκύψει ποινικό αδίκημα κατά την έρευνα την οικονομική που θα κάνει, αυτό το τμήμα που θα αναφέρεται σε ένα ποινικό αδίκημα που εντοπίστηκε ότι μπορεί να έχει πραγματοποιηθεί κατά την έρευνα μιας υπόθεσης, θα σταλεί στην Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών. Καταλαβαίνουμε? Δηλαδή η ποινική διαδικασία θα κινηθεί από την Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών, όχι από την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία θα απομονώσει το τμήμα εκείνο της έρευνάς της, από το οποίο προκύπτει η πιθανότητα διάπραξης ποινικού αδικήματος, και αυτό το τμήμα θα το στείλει στην Εισαγγελία του Πρωτοδικείου Αθηνών. Αντίστοιχα σε κάποιο άλλο κράτος, εάν αυτή η έρευνα αναφέρεται σε άλλο κράτος, δηλαδή στην Εισαγγελία Πρωτοδικών του κράτους του οποίου το φάκελο εξετάζει. Αυτό είναι. Δεν έχει αρμοδιότητα εισαγγελική. Πρέπει να το καταλάβουμε. Ούτε μπορεί να ζητήσει, ούτε μπορεί να απαιτήσει απάλληψη του άρθρου 86, ούτε τίποτε από όλα αυτά. Εγώ, εάν ήμουν Φλωρίδης και μου έλεγε το παραμικρό για το 86, θα της έλεγα, κυρία Κοβέση, σας παρακαλώ πάρα πολύ, αυτό δεν είναι στην αρμοδιότητά σας. Τέλος. Και θα είχε δίκιο. Να στείλει, εάν προκύπτει από την έρευνα που κάνει στο συγκεκριμένο φάκελο ότι υπάρχει πιθανότητα τέλεσης ποινικού αδικήματος, να στείλει το τμήμα αυτό στην Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών. Αυτή είναι η υποχρέωσή της. Ως εκεί είναι η υποχρέωσή της. Αλλά είναι αδύνατο να το καταλάβουμε, γιατί είναι απατεώνες από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δημιουργήσαμε μια επιτροπή και της δώσαμε ένα τίτλο, ο οποίος είναι ψεύτικος. Εισαγγελία. Για να νιώσει ο πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνολικά ότι να υπάρχει και μια εισαγγελία η οποία μπορεί να ασχοληθεί και με ζητήματα δικά μου που δεν βρίσκω εγώ κατανόηση από τους δικούς μου. Ενώ δεν ισχύει. Και αντί να μου στέλνουν την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία εδώ για έρευνα ποινικού αδικήματος, να ελέγξουν το δικό τους, όταν μου είχαν στείλει εδώ πέρα το 2014 επιτροπή να εξετάσει και να διερευνήσει τις συνθήκες ανθρωπίνων δικαιωμάτων από τη δικτατορία που είχε επιβληθεί από το 10 και που η επιτροπή ήρθε Μάρτη του 2014, επιτροπή από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία έκανε έρευνα και στην έκθεση που υπέβαλε με συμφωνία της Οικονομικής και της Συνταγματικής Επιτροπής του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι στην Ελλάδα καταπατήθηκαν όλα τα ανθρώπινα δικαιώματα, δηλαδή η συνθήκη ίδρυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τι κάνανε γι' αυτό? Γενικά το αποτέλεσμα, Ναύαρχε, είναι ότι ρωτάω, υπάρχει διεθνής πίεση, και δεν μιλάω από τα κράτη, διεθνής πίεση, υπάρχουν και λαοί. Υπάρχουν οι άνθρωποι που βλέπουνε. Δεν τυφλωθήκαμε όλοι, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει διεθνής πίεση για διαφάνεια και δικαιοσύνη στην Ελλάδα, ή όσο και να υπάρχει απ' έξω, η κάθε χώρα, όπως είπατε για το Σαρκοζή πριν, καταδικάζει από μόνη της τα αδικήματά της για να μπορέσει να ακολουθήσει το αύριο? Για πείτε μου. Έτσι είναι. Είναι θέμα του κάθε λαού πώς θα επιβάλλει την εφαρμογή
της δικαιοσύνης στον τόπο του. Δεν έχει όμως αυτή η κατάσταση να βαρκεί. Πέρα πάμε σε ένα άλλο θέμα. Έτσι, δεν τελειώνει το θέμα και ας ευχηθούμε όλοι να έχει ένα αίσιο αποτέλεσμα, γιατί πιστεύω ότι και ο πατέρας στο σημείο αυτό πλέον που έβαλε τον εαυτό του δεν θα δώσει το δικαίωμα στον εαυτό του να αποχωρήσει από αυτόν τον αγώνα, γιατί βλέπει γύρω του ότι ίσως να γίνει αυτός ο αρρωγός για να ακολουθήσουν κι άλλοι. Όχι απεργία πείνας, να ακολουθήσουν κι άλλοι για το δρόμο του δικαίου που πλέον δεν υπάρχει στην πατρίδα. Πάμε σε ένα άλλο θέμα που για εμάς εδώ που το ακούσαμε είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και τι εννοώ με αυτό? Σε μια χώρα η οποία είναι υποκατοχή, σε μια χώρα που δεν σέβεται πλέον τίποτα, ούτε τον πολίτη ούτε τίποτα, ανάμεσα στην σκληρή φορολογία, την ακρίβεια, τα ενίκια που έχουν εκτροχιαστεί και έχουν γίνει φωτιά, εδώ βλέπουμε ότι όχι απλά δεν υδρώνει το αυτάκι τους με τόσα σκάνδαλα κτλ. Αποφασίζουν και κατεβάζουν ένα νομοσχέδιο για 6ωρη εργασία και για 13 ώρες εργασία. Κάτι το οποίο ήταν ένα κεκτημένο μέσα από αγώνες, όχι μόνο στην Ελλάδα, παγκοσμίως, το 8ωρο. Και μάλιστα μέσα σε μια διαδικασία που πλέον στον 21ο αιώνα η τεχνική νοημοσύνη, η τεχνολογία θα έπρεπε να κάνει πιο ποιοτική τη ζωή των ανθρώπων. Βλέπουμε ότι πλέον εδώ ξεκάθαρα φαίνεται ότι κάποιοι, ακόμη και τότε με τα μπόλια, έχουν σκοπό να αφανίσουν το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, και αυτό αν δεν το πετύχουμε με τον έναν τρόπο θα το πετύχουμε με τον άλλο. Ίσως με την εξαντλητική εργασία, ίσως με όλα αυτά τα δικαιώματα που τους στερούν. Δηλαδή αυτό άρχισε να βγάζει όμως το 13ωρο και η εξαήμερη εργασία άρχισε να βγάζει τώρα, είδαμε, έτσι τουλάχιστον βλέπουμε εμείς εδώ από τα μέσα, κόσμο και νεολαία προς τα έξω. Δηλαδή όλα αυτά τα μέτωπα που έχουν ανοίξει, τι δείχνουν σήμερα στην κοινωνία? Εδώ βλέπαμε 1,5 εκατομμύριο βγήκε έξω με την κυρία Καριστιανού και αποσιωπήθηκε ξαφνικά. Δηλαδή περιμένουμε κάτι αύριο? Όχι μόνο βγήκε έξω, 1 εκατομμύριο, κατά 1 εκατομμύριο μειώθηκε ο πληθυσμός σε 15 χρόνια. Μειώθηκε ο πληθυσμός από μείωση των γεννήσεων και από θανάτους που προκύψανε σε συνάρτηση και με τις γεννήσεις που μειωθήκανε, όχι αυτούς που φύγανε εκτός Ελλάδας, εσωτερικά, κατά 1 εκατομμύριο πολίτες. Γιατί ο κόσμος δεν ανανεωνότανε, οι οικογένειες δεν κάνανε παιδιά. Γιατί δεν κάνανε παιδιά, τα διαβολούσαν ή ξεχάσανε πώς γίνονται τα παιδιά? Όχι, αυτό που λέτε, πάνω σε αυτό που σας ρώτησα, αν πατήσουμε σε αυτό, ότι η φορολογία, το τεκμήριο που έχει μπει στην οικογένεια, αν βάλουμε τα υψηλά ενίκια που υπερβαίνουν μερικές φορές τον έναν μισθό, πώς θα σκεφτεί ο άλλος να κάνει παιδί? Σου λέει να κάνω παιδί, να το φέρω σε αυτόν τον κόσμο. Εγώ ακούω και μιλάω με νέους στην Ελλάδα και με συγγενείς μας, παιδιά νέα. Και γυρνάνε και σου λένε, συγγνώμη, απλά για να πω ότι έκανα ένα παιδί ή 2 παιδιά, θα τα φέρω σε αυτή την ταλαιπωρία, χωρίς να ξέρω αν αύριο θα έχω έστω και αυτό το σπίτι που είμαι στο ενοίκιο? Όχι, δεν θα μπορώ να τα ζήσω εγώ καταρχάς για να φτάσουν να μην μπορούν να βρουν δουλειά μετά. Δεν θα μπορώ να τα θρέψω εγώ για να φτάσουμε μέχρι την ηλικία εκείνη που δεν θα μπορούν να βρουν δουλειά. Δηλαδή είναι μια κυβέρνηση και μια εποχή η οποία κατακριούργησε, ευνούχησε 3 συνεχόμενες γενιές τώρα τα όνειρα και τις ελπίδες των νέων ανθρώπων, με αποτέλεσμα να φτάσουμε σε ένα μέλλον που θα είναι δικό τους, ενώ των κυβερνώντων, όχι της νεολαίας και των παιδιών μας. Πρόσφατα δεν θυμάμαι πόσα δημοτικά σχολεία δεν ανοίξανε φέτος. Τι λέτε καλέ, σε ένα νησί δεν θυμάμαι πώς το όνομα, κοντά στο Καστελόριζο, έγινε πανηγύρι που ένα παιδί, άνοιξε ένα μονοθέσιο σχολείο για ένα παιδί, μόνο ένα παιδί. Και αντί να το στηρίξουν εκεί και αυτό και άλλους γονείς να επιστρέψουν, τι βάζουνε φόρους και εκεί? Θυμήθηκα, 720 δημοτικά φέτος δεν ανοίξανε καθόλου από έλλειψη μαθητών. Κατανοητό. Και αυτά που ανοίξανε ναύαρχοι χθες στις ειδήσεις λέγανε ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν καθηγητές. Παρόλη την ανεργία δεν έχει να βάλει καθηγητή στη θέση του. Αν είναι δυνατόν.
Συν ότι είναι πρόκληση αυτό που κάνει η κυβέρνηση, που δεν νοιάζεται για τίποτα. Παίρνει το γονιό που έχει οικογένεια και παιδιά, και ενώ υπάρχει καινή θέση, το παράδειγμα στο Τολοακανανία, και αντί να τον αφήσει εκεί που έχει το σπίτι του και μεγαλώνει τα παιδιά του, και να του δώσει εκεί μια θέση, τον πετάει στην άλλη άκρη της Ελλάδος να πληρώνει και νίκαιο. Όλα αυτά που λέμε για την οικονομία συνοψίζονται σε μία απάντηση που έδωσε ο Μέγας Υπουργός Οικονομικών, που δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή του, αλλά έχει καμιά 25 σπίτια και δεν θυμάμαι πόσες καταθέσεις, ομόλογα κλπ. Σε δημοσιογράφο πρόσφατα, πριν από μερικές μέρες, πριν από 15-20 μέρες, ότι δεν μπορούμε να χαμηλώσουμε τον ΦΠΑ, γιατί αν το κάνουμε αυτό, δεν θα μπορούμε να αγοράσουμε ούτε αεροπλάνα, ούτε να πληρώσουμε συντάξεις. Σοβαρά. Εμείς είδαμε να βαρχέ το έσχυν. Το πόθεν δεν το είδαμε πουθενά. Γιατί βγαίνει ο άλλος και μπαίνει μέσα με ένα ποσό, δηλαδή ετήσιο 20.000, και την επόμενη χρονιά με 180. Δεν μας είπαν πώς βγήκαν αυτά, ή με κάποια ακίνητα. Το πόθεν τι είναι, από πού βγήκαν. Όταν έρθει η στιγμή, θα πλουτίσει το κράτος, το Ταμείο του Κράτους, τότε από όλα αυτά που δηλώνονται και που θα ανακαλυφθούν ακόμα περισσότερα που συμβαίνουν σήμερα. Θα υπάρξει μια πάρα πολύ μεγάλη προσθήκη στα οικονομικά του καινούριου κράτους. Κοιτάξτε, εδώ η κοροϊδία και η καταπάτηση της ανθρώπινης αξιοπρέπειας έχει ξεπεράσει την γη, που λέγεται τον πλανήτη Γη, έχει βγει σε άλλο πλανήτη πια. Αναμένεται και προσδοκώ ότι ο κόσμος κάποια στιγμή θα καταλάβει. Πάντως είναι πρωτοφανές. Να πετύχει απολύτως τίποτα, ούτε με διαδηλώσεις, ούτε με απεργίες τις 24 ώρες τις θρηνικές, ούτε με εκλογές, ούτε με μηνύσεις, ούτε με τίποτε άλλο παρά μόνο με κόψιμο της οικονομίας. Σταματάμε τη ροή της οικονομίας και έχουμε τρόπους άνετα και πάρα πολλούς εναλλακτικά να χρησιμοποιήσουμε. Είναι αδιανόητο αυτή η μεγάλη απάθεια. Ποτέ δεν υπήρξε τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα, ποτέ, που να μην υπάρξει αυτό το ξέσπασμα, και δηλαδή το αυτονόητο. Γιατί πλέον σε έχουν κάτω, το μόνο που δεν έχουν βάλει το βούρδουλα. Αυτή η κυβέρνηση τελικά οδηγεί τον κόσμο σε μια εξόντωση για χάρη της ελίτ. Ναι, δεν τον θέλει τον κόσμο. Πρέπει να τον μειώσει, πρέπει να τον πετάξει. Δεν τον θέλει τον κόσμο. Αυτό το κράτος. Θέλει αυτούς που είναι γλύφτες και η γλώσσα τους μένει μέχρι κάτω για να πάρουν μια θεσούρα κτλ. Είναι οι βολεμένοι, είναι αυτοί που έχουν τα λησβερίσια, αλλά δεν καταλαβαίνω ότι θα χάσουν τα αυγά και τα καλάθια σε λίγο. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι αυτό το οποίο είχε περιγράψει ο Huxley πριν από περίπου 50-60 χρόνια, ότι στο μέλλον θα υπάρξει ένας κόσμος ο οποίος θα νομίζει πως επειδή ψηφίζει, επειδή έχει κυβερνήσεις που έχει εκλέξει ο ίδιος κλπ, ότι ζει σε μια δημοκρατία. Γιατί θα έχει αυτό το πλαίσιο και τότε, το οποίο ξέρει τώρα, και δεν θα του κάνει καμία εντύπωση να μένει στη φυλακή με τη θέλησή του. Γιατί, κοιτάξτε, τι συμβαίνει σήμερα. Να σας πω τι συμβαίνει, αν μου επιτρέπετε. Μου επιτρέπετε να σας πω τι συμβαίνει. Συμβαίνει το ότι αν τα σχολεία επιτελούσαν σωστά το ρόλο ότι στήρα γνώση, μόνο κομπιουτεράκια να φτιάχνουν τα παιδιά και ρομπότ, να έχουν αυτόνομη και δική τους γνώμη, να συμμετέχουν από μικρά σε διάφορες διαδικασίες, τότε θα είχαμε και νοήμονες πολίτες. Έχει μεθοδευτεί από χρόνια αυτό το σχέδιο, να φτιάξουμε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι δεν θέλουν την αυτάρκεια, δεν θέλουν το δικαίωμα συμμετοχής, δεν έχουν το κριτήριο το δικό τους σε ό,τι γίνεται γύρω τους, και τη δημιουργήσανε αυτή τη νεολαία. Αλλά ευτυχώς τελικά θα πρέπει να υπάρχουν κρυφά σχολιά για να καταλάβουμε ότι πρέπει να διαιωνιστεί αυτό το ελληνικό κράτος στη σημερινή εποχή εκεί που φτάσαμε. Μα ακριβώς αυτό έγινε. Μεταλλάξανε την κοινωνία κάνοντάς την να πιστεύει ότι ό,τι του συμβαίνει σήμερα είναι φυσιολογικό, ότι δεν έχει αλλάξει κάτι, γιατί και πριν είχαν πολιτικά κόμματα και πριν ψηφίζανε
και πριν είχαν δικαιοσύνη και πριν είχαν ένοπλες δυνάμεις και έχουν και τώρα. Δηλαδή το καθεστώς που ίσχυε παλιά, που ίσχυε πριν, εξακολουθεί το ίδιο και υπάρχει και τώρα. Άρα δεν έχει αλλάξει κάτι. Δεν το καταλαβαίνουν. Ζουν σε φυλακή χωρίς να καταλαβαίνουν την ένταση της φυλακής. Η χειρότερη φυλακή, Ναύαρχε, είναι αυτή η οποία δεν έχει ούτε σίδερα ούτε κλειδαριές, αλλά είναι φυλακή. Ακριβώς. Αυτό συμβαίνει. Αυτό συμβαίνει και από τον πεις στον άλλον εύκολα. Δεν πείθεται. Δεν πείθεται. Σου λέει γιατί που το λες αυτό. Τι συμβαίνει, τι σου συμβαίνει άνθρωπέ μου. Έτσι σου λένε, είσαι παλαβός. Δεν μπορείς να πας να διαλέξεις ποιον θες να σε κυβερνήσει. Δεν μπορείς να διαλέξεις ποιον θες να βάλεις να ελέγχει αυτόν που έβαλα εγώ να κυβερνήσει. Σου στερεί το δικαίωμα. Σου στερεί την ενημέρωση. Δεν έχεις τις τηλεοράσεις που είχες και πριν, τα ωραία προγράμματα, δεν έχεις δημοσιογράφους που σε ενημερώνουν. Δεν έχεις δικαστές που δικάζουν. Αφήστε το, αυτό το θέμα της δημοσιογραφίας. Κάποτε όταν λέγαμε δημοσιογραφία και ελεύθερη φωνή, ακούγαμε και διαφορετικά πράγματα. Τώρα, όποιο κανάλι και να βάλεις, όποιον δημοσιογράφο ή παρουσιαστή ακούσεις, είναι σαν να διαβάζουν όλοι τους το ίδιο ποίημα, επαναλαμβανόμενα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Αυτή η κριτική του δημοσιογράφου και η ανάδειξη των θεμάτων και των ατελειών μιας κυβέρνησης, οποιαδήποτε είναι αυτή, δεν μιλάμε για τη συγκεκριμένη, δεν υπάρχει πλέον. Η ελεύθερη φωνή έχει εξαφανιστεί. Γιατί όμως? Γιατί και αυτοί βολευτήκανε και αυτοί βολευτήκανε, Ναύαρχε, γιατί τελικά βλέπω ότι όποιος πάρει μια θέση εξουσίας λίγο, έτσι, και του κάνουνε τα ξύμια, τον χάσαμε από ελεύθερο άνθρωπο που έχει φωνή. Δεν υπάρχει τίποτα απολύτως. Εδώ από τη δημοσιογραφία, να δώσω ένα τελευταίο παράδειγμα έσχους και εσχρότητας. Ναι, αυτό και να κλείσουμε. Είναι αυτό το Πορτοσάλτε που είδα πριν από 2-3 μέρες. Καλά, αυτός τι ρόλο παίζει. Αυτός τι ρόλο παίζει. Ποιον έχει πίσω, τι πλάτες έχει αυτός. Συγγνώμη, δεν παρακολουθώ τηλεόραση από το 10, αλλά παίρνω σποραδικά πληροφορίες από το διαδίκτυο, αυτές που επιλέγω ότι πρέπει να δω. Λοιπόν, και βλέπω τον Πορτοσάλτε σε μια δήλωση που έκανε ότι πρέπει να κοπεί η σύνταξη στους συνταξιούχους που δεν κάνανε εμβόλιο. Και συγγνώμη, ποιος είναι ο Πορτοσάλτε? Ένας δημοσιογράφος. Κατευθείαν θα έπρεπε να πάει μέσα ο άνθρωπος αυτός. Συγγνώμη, όταν φτάνει στο σημείο να υπάρχει και να κυκλοφορεί ελεύθερος ένας άνθρωπος ο οποίος κάνει ένα έγκλημα γενικής διακινδύνευσης, όπως λέγεται στην νομική ορολογία, δηλαδή απευθύνει μια απειλή προς μια ευρεία μάζα πολιτών. Ποιων πολιτών? Των συνταξιούχων, που τους απειλεί λέγοντας ότι δεν πρέπει να παίρνουν σύνταξη αυτοί οι οποίοι δεν έκαναν το εμβόλιο. Καταλαβαίνετε γιατί μιλάμε? Γιατί δημοσιογραφία μιλάμε? Κάποια στιγμή δηλαδή φτάνει πλέον στο απόγειο τι να πω, του έσχους, της αλητείας, πώς να τη χαρακτηρίσω, δεν ξέρω πια. Για ποια σύνταξη μιλάμε, Ναύαρχε? Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή σε καμία χώρα να γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να λες ότι θα σου δώσω σύνταξη στα 70. Ξέρουμε το βιολογικό ρολόι του ανθρώπου, να το πάρουμε από άλλη πλευρά, να χαλαρώσουμε και να κλείσουμε με αυτό. Το βιολογικό ρολόι του ανθρώπου έχει μια άνοδο, φτάνει σε ένα αποκορύφωμα και έχει μια φθήνουσα. Δεν μπορεί να έχουμε μέσο όρο ηλικίας τα 75 και τα 80 και να θες να πάρει σύνταξη στα 70 πλέον, στα 68-70. Δώσ' του ανθρώπου, ειδικά αυτού που έχει δουλέψει μια 20 ετία, 30 ετία, δώσ' του το δικαίωμα να απολαύσει λίγο τη ζωή, τα παιδιά του και τα εγγόνια του, να γίνει αρρωγός από άλλους τρόπους στην ίδια την κοινωνία και στην οικογένεια και να μπορούν να βρουν. Δεν μπορεί να έχουμε άνεργους τους νέους, να φτάνουν 35 και 40 να διοριστούν και να πιάσουν δουλειά και μετά να τους ζητάς και προϋπηρεσία από ένσημα για να πάρει μια σύνταξη. Πού να τη βρει, αφού στα 30 τελείωσε το πανεπιστήμιο, στα 40-50 και δεν τον έχεις προσλάβει ακόμα κάπου. Πώς θα απαιτείς να έχει προϋπηρεσία? Δηλαδή ένα χάλι από την αρχή μέχρι το τέλος αυτή η κατάσταση εκεί. Μα για το όριο ηλικίας, κοιτάξτε, καλά είναι κάτι πολύ έξυπνο. Αντί να κόψουν οι συντάξεις τα τελευταία χρόνια, αυξάνουν το όριο ηλικίας. Βέβαια, γιατί θα το πάρουν λιγότερο, γιατί στο μνήμα δεν παίρνουμε σύνταξη. Έτσι είναι. Καταλάβατε. Οπότε το κόβουνε γιατί ανεβάζοντας το όριο ηλικίας
απαλλάσσονται από τη σύνταξη πολύ περισσότερων ανθρώπων από κάποια στιγμή και μετά. Και συνέχεια ανεβαίνουν τα σκαλοπάτια στην αύξηση του ορίου ηλικίας. Εντάξει, δεν κόβουν συντάξεις πια, δεν περιορίζουν, άλλωστε είναι τόσο πολύ κομμένες που πλέον σε λίγο αν το επιχειρήσουν πάλι, στο μέτρο που θα το επιχειρήσουν και δεν το αποκλείω καθόλου, θα φτάσουμε σε μηδενική κατάσταση, ας πούμε, έτσι. Τι κάνουν, αυξάνουν το όριο ηλικίας. Βρίσκουν τρόπους πάντα. Πάντως βρίσκουν τους τρόπους, αλλά και όλες οι προκλήσεις, ενώ είναι εναντίον τους, της εξουσίας εννοώ, κανείς δεν ξυπνάει. Είναι δυνατόν, όσο παίρνει ένας πολίτης όλο το χρόνο για να ζει στην οικογένειά του, να τον παίρνει ο άλλος ένα μήνα και να είναι και κάτω από την ασυλία όταν θα κάνει οποιοδήποτε αδίκημα. Δηλαδή, είναι η μοναδική περίπτωση που διδάξαμε τη δημοκρατία. Η Ελλάδα μας υποτίθεται προς τα έξω και δεν υπάρχει σχέση με τη δημοκρατία σήμερα. Η δημοκρατία είναι ότι αυτός που εξουσιάζει μέσα από την εκλογή του λαού θα πρέπει να αποδώσει πρώτος σε την οποιοδήποτε λάθος του, να καταδικαστεί, γιατί πρέπει να είναι παράδειγμα προς μίμηση. Και εδώ βλέπουμε ότι αυτοί πλέον έχουν τροχιαστεί τελείως. Η οποία ασυλία δεν υπάρχει, το ξαναλέω, και παρακαλώ πάρα πολύ όποιος θέλει ας παρακολουθήσει την σελίδα μου από αύριο ή μεθαύριο, που θα αναλύσω με λεπτομέρεια το γιατί δεν υπάρχει. Γιατί αφού δεν υπάρχει, όταν δεν υπάρχει ασυλία. Συγγνώμη, παρακαλώ πάρα πολύ κάποιους νομικούς οι οποίοι θα τύχει να το διαβάσουν, να εκφράσουν και αυτοί την κριτική τους θέση, την άποψή τους, βοηθώντας στη δική μου προσπάθεια. Όταν δεν υπάρχει η ασυλία που λέτε, βάσει του συντάγματος μιλάτε. Ναι, ναι. Τότε γιατί δεν το βλέπουνε, δεν το βλέπουν οι δικαστικοί. Και του συντάγματος και της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, της λεγόμενης ΕΣΔΑ. Ναι, λέω δεν το βλέπουνε. Όταν φτάνουμε στο σημείο και λέει ασυλία, δεν το βλέπουνε. Αυτοί που δικάζουνε. Ποιοι? Αυτοί που δικάζουνε. Σας παρακαλώ, δεν βλέπουν ότι έχουν κατοχή, που την έχουν ομολογήσει οι ίδιοι. Τους έχω στείλει εδώ και 5 χρόνια, αυτά τα οποία έχουν ομολογήσει οι ίδιοι ότι έχουν παραβιάσει το Σύνταγμα, κυρία Ματσούκα, τον Παυλόπουλο, σαν υπουργό, τον Τσίπρα, που ετοιμαζόταν να γίνει πρωθυπουργός το 2015, το Ζουράρι, μόλις είχε ορκιστεί υφυπουργός παιδείας, που ομολογήσαν οι ίδιοι στην κάμερα. Και τους έστειλα την κάμερα, την ομολογία στην κάμερα, ότι ναι, έχουμε κατοχή. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και έχουν περάσει 5 χρόνια από τότε. Και δεν πήρατε καμία απάντηση, ούτε θα πάρετε. Όχι, ποτέ, το ξέρω. Μάλιστα, Ναύαρχε, να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς και στους φίλους ακροατές. Θέλετε να πείτε κάτι πριν κλείσετε? Όχι, εκείνο που έχω να πω ότι πέρα από εμάς και εκτός από εμάς εδώ στην Ελλάδα, υπάρχει μια πολύ γενικευμένη αναταραχή σε όλο τον κόσμο. Σήμερα είδα ότι ξεκίνησε και στο Μαρόκο μια πάρα πολύ μεγάλη σύγκρουση εκεί τύπου Νεπάλ, τελευταία, που είχαν προηγηθεί και άλλες. Υπάρχει ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό στη Μέση Ανατολή. Υπάρχει ένα που εξελίσσεται πάρα πολύ επικίνδυνα. Υπάρχει ένα τεράστιο θέμα στο Ρωσία-ΝΑΤΟ με αφορμή την Ουκρανία, το οποίο έχει εξελιχθεί σε σημείο πολύ επικίνδυνο, αλλά τι να πρωτοπώ, δηλαδή έχουν πέσει πάρα πολλά μαζεμένα. Μέσα από αυτό το ξεσηκωμό που λέτε παντού, μήπως αυτό σταματήσει με την εμπλοκή κάποιου μεγάλου πολέμου? Ρωτάνε, υπάρχει τέτοια πιθανότητα? Δεν ξέρω, πάντως υπάρχουν πάρα πολύ αυξημένα προβλήματα που μπορεί να γεννήσουν και μεγάλες συγκρούσεις μεταξύ κρατών. Μάλιστα. Ναύαρχε, τι να πω, ο Θεός και η ψυχή τους, ο καθένας ας ανοίξει τα μάτια του, να δει το δικό του καλό, που δεν υπάρχει τίποτα καλό γύρω του, και να δει και αυτό το μέλλον των παιδιών. Γιατί υποτίθεται ότι κάθε κοινωνία, κάθε γενιά μάλλον σε μια κοινωνία, κάνει ό,τι κάνει για να αφήσει κάτι καλύτερο πίσω. Αυτή, νομίζω, η γενιά, αυτή η περίοδο δεν πρόκειται να αφήσει τίποτα καλό πίσω της.
Όχι. Εγώ καλώ τον κόσμο να το καταλάβει και να προσπαθήσουμε έστω την τελευταία στιγμή να μην το ζήσουμε και εμείς αυτό το οποίο ζουν άλλοι αυτή τη στιγμή, γιατί θα έρθει και σε εμάς. Μάλιστα. Να είστε καλά, ναύαρχε, εσείς και όλος ο κόσμος, υγεία και αγάπη να ευχηθούμε και πάλι καλό μήνα. Μέσα από αυτή την εκπομπή παραμείνετε συντονισμένοι, θα ακολουθήσει το ρεμπέτικο πάλκο. Έτσι κι αλλιώς και αυτά τα ρεμπέτικα μέσα από τη ζωή έχουν βγει και ακούμε και πάλι τα προβλήματα των ανθρώπων σε προηγούμενες γενιές. Ναύαρχε, καλή δύναμη σε εσάς, σε αυτό που κάνετε και σε όλους τους φίλους ακροατές. Να είστε καλά, την αγάπη μου στην γυναίκα σας και στην οικογένειά σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και τους φίλους που δεχθήκανε να μας ακούσουν. Να είστε καλά. Ράδιο Σύμπαν.